ήρθατε. Στο σημερινό μας μάθημα θα γνωρίσουμε δύο νέους άντρους του Ηρακλή. Ο πρώτος, Μίλλερ Νέα Ύδρα. Και ο δεύτερος, ο Κάπρος του Ερήμανθου. Αμάν, τι είναι αυτό? Πάμε να ξεκινήσουμε γρήγορα. Κάποτε, στη λίμνη Λέρνη της Πελοποννήσου, ζούσε ένα φοβερό νερόφυτο. Είχε τεράστιο σώμα και 9 κεφάλια. Λεγόταν Λερναία Ύδρα. Από τα στόματά του έβγαινε φωτιά. Έκαιγε φυτά, ζώα και ανθρώπους. Οι κάτοικοι της περιοχής ήταν απελπισμένοι και κανείς δεν ήθελε να πλησιάσει τη λίμνη. Ο Ευρυσθέας διέταξε τον Ηρακλή να σκοτώσει αυτό το τέρας. Ο Ηρακλής πήγε στη λίμνη Λέρνη και πήρε μαζί του τον Ιόλαο. Έβγαλε τη Λερναία Ύδρα από τη φωλιά της και της επιτέθηκε. Άρχισε να κόβει τα κεφάλια της. Όμως, κάθε φορά που έκοβε ένα κεφάλι, στη θέση του φύτρωναν δύο. Έτσι, ο Ηρακλής ζήτησε από τον Ιόλαο να ανάψει έναν ταυλό. Μόλις ο Ηρακλής έκοβε ένα κεφάλι, ο Ιόλαος έκαιγε την πληγή. Έτσι δεν φύτρωναν καινούργια κεφάλια. Το μεσαίο κεφάλι όμως της Λερναίας Ύδρας ήταν αθάνατο. Έτσι, όταν ο Ηρακλής το έκοψε, το έγραψε βαθιά στη γη και έβαλε πάνω του μια τεράστια πέτρα. Μετά από αυτό, ο Ευρυσθέας έστειλε τον Ηρακλή να του φέρει ζωντανό ένα φοβερό αγριογούρνο. Το αγριογούρνο ζούσε στο βουνό Ερήμανθο της Πελοποννήσου. Έκανε καταστροφές και σκότωνε ζώα και ανθρώπους. Ο Ηρακλής πήγε στο βουνό και κυνήγησε για μέρες το αγριογούρνο. Μετά από μέρες το ζώο κουράστηκε. Ο Ηρακλής το έπιασε, το έβγασε και το πήγε στις Μυκήνες ζωντανό. Όταν το είδε ο Ευρυσθέας, τρόμαξε και κλείθηκε στο πιθάρι. Αυτοί ήταν λοιπόν οι δύο νέοι άντρες του Ηρακλή. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.